Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Τηλεμαχίες για τη συνέχεια και φιλοξενούμενοι απόψε είναι ο κύριος Κουλής Μαυρονικόλας, υποψήφιος με την ΕΒΕΚ στην εκλογική περιφέρεια Λευκοσίας. Και ο κύριος Δημήτρης Σιλούρης, υποψήφιος με το κίνημα Αλληλεγγύη επίσης στη Λευκοσία. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ. Θα ήθελα να ασχοληθούμε λίγο με αυτό το θέμα που έχει προκύψει ξανά σήμερα, μόλις 10 μέρες πριν από τις εκλογές, με αυτή την σύγκρουση μεταξύ κομμάτων και Γενικού Εισαγγελέα για να πομπέσει αναφορές του Προέδρου της Δημοκρατίας στο Ανώτατο στη Βουλή. Γνωμάτευση του Γενικού Εισαγγελέα. Πώς αντικρίζεται αυτή την κατάσταση στις παραμονές των εκλογών, κύριε Μαυρονικόλα? Αν θέλετε την προσωπική μου άποψη, έχει μεγιστοποιηθεί ένα θέμα το οποίο δεν έπρεπε να αποτελεί ούτε θέμα της προεκλογικής εκστρατείας. Οι αναπομπές, κατά τη γνώμη μου, λάθος έγιναν από τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας. Θα μπορούσε να δεχτεί τους νόμους. Η απόφαση του Γενικού Εισαγγελέα, η οποία έρχεται σε διάσταση με προηγούμενη απόφαση Γενικού Εισαγγελέα, δεν δημιουργεί οποιοδήποτε πρόβλημα. Υπάρχει η διαδικασία για επίλυση αυτών των προβλημάτων. Νομίζω στο τέλος της ημέρας μεγιστοποιείται ένα πρόβλημα, στοχεύοντας το να υποδείξει ότι υπάρχει οποιοδήποτε πρόβλημα μεταξύ της Βουλής και της κυβέρνησης. Αυτό το ζήτημα, κύριε Μαυρονικόλα, η Βουλή στην τελευταία συνεδρία είναι αποφάσισε, κατά τη γνώμη, είναι να ψηφίσει όλα αυτά τα νομοθετήματα. Είναι αυτή η Βουλή η οποία στάθηκε στην εκτελεστική εξουσία και στην προηγούμενη διακυβέρνηση σε περιόδους πολύ δύσκολους, στην οικονομική κρίση, στο Μαρί. Ο σημερινός Πρόεδρος της Δημοκρατίας μέχρι τώρα είχε αγαστές και άριστες σχέσεις με τον Πρόεδρο της Βουλής και με τις διαδικασίες που γίνονται στη Βουλή. Αυτά όλα είναι φλιναφήματα και εκ του πονηρού. Δηλαδή υπάρχει μια στόχευση στον προεκλογικό αγώνα. Και από τις δύο πλευρές εννοείται, όχι μόνο από τη μία. Γιατί δύο πλευρές, και από η Βουλή ενδεχομένως να είχε σκοπιμότητες ψηφίζοντας. Όχι, δεν πιστεύω, έτσι έκρινε, έτσι ψήφισαν. Αλλά από εκεί και πέρα να μεταφέρεται στον προεκλογικό αγώνα περίπου ότι υπήρχαν προβλήματα μεταξύ της εκτελεστικής εξουσίας και της Βουλής και το συμπέρασμα, άρα χρειάζεται μια Βουλή η οποία να είναι πιο αποδοτική. Και πώς γίνεται πιο αποδοτική? Με το να συμμετέχουν δύο ή τρία κόμματα στη Βουλή αυτή. Αυτός είναι ο κίνδυνος. Εμείς θέλουμε μια Βουλή η οποία να είναι πλουραλιστική. Η σχέση της Βουλής με την εκτελεστική εξουσία στην Κύπρο είναι σχέση της προεδρικής διακυβέρνησης της Κύπρου. Αυτές οι διαδικασίες υπάρχουν σε όλες τις χώρες. Προβλήματα υπάρχουν και μεταξύ της κυβέρνησης της Αμερικής και της Γερουσίας και της Βουλής. Δεν έπεσε ποτέ η κυβέρνηση. Και εδώ η Βουλή πάντοτε εψήφιζε τις αποφάσεις της εκτελεστικής εξουσίας. Άρα να μεγιστοποιείται αυτό το θέμα, προσβλέποντας πού? Στο να υποδηλωθεί και να παρουσιαστεί ότι όσο το δυνατόν λιγότερα κόμματα στη Βουλή, είναι μεγαλύτερη δημοκρατική και αντιπροσωπευτική η Βουλή. Μάλιστα. Κύριε Σιλούρη. Στην πραγματικότητα θα επιθυμούσα να υπήρχε και ένας εκπρόσωπος του Δημοκρατικού Συναγερμού εδώ. Διότι θα συμφωνήσω με τον κύριο Μαυρονικόλα ότι αναγκάγουμε τα ασήμαντα σε σημαντικά, ξεχνούμε την ουσία και πιάνουμε τις διαδικασίες. Και είναι διαδικασίες οι οποίες όμως προνοούνται, κύριε Σιλούρη, και από το Σύνταγμα και από τους κανονισμούς. Αφήνουμε τους κανονισμούς και το Σύνταγμα στο περιθώριο επειδή έχουμε εκλογές. Εξηγούμε. Το Σύνταγμα δεν το αφήνουμε στο περιθώριο. Αλλά εδώ έχουμε ένα φαινόμενο Κληρίδης εναντίον Κληρίδη. Το 2006 ο Πέτρος Κληρίδης με το ίδιο Σύνταγμα, δεν νομίζω να είχαμε άλλο Σύνταγμα τότε, εγνωμάτευσε άλλος πως, αντίθετα. Εγνωμάτευσε όπως η Βουλή απεφάσισε να αφήσει να θεωρηθεί περίπου νεκρός χρόνος αυτό τη κλειστή περίοδο. Επιτρέψτε μου όμως ότι γνωμάτευσε για ένα συγκεκριμένο ζήτημα, κύριε Σιλούρη. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί η ίδια γνωμάτευση για άλλα ζητήματα? Βεβαίως. Διότι δεν είναι επί της ουσίας που γνωμάτευσε. Βεβαίως. Διότι είναι επί της διαδικασίας. Αν μπορεί να αφήσουμε τον χρόνο, να το θεωρήσουμε ως νεκρό και να το δούμε αμέσως μετά. Πέραν τούτου, υπάρχει και το εξής. Ότι επί της ουσίας δεν έχει κανένα πρόβλημα. Διότι, και το είπαμε στη σύσκεψη, εάν για οποιονδήποτε λόγο δεν γίνει αποδεχτή στην βάση της προηγούμενης γνωμάτευσης του προηγούμενου Γενικού Εισαγγελέα με το ίδιο Σύνταγμα αυτή η προσέγγιση, κανένα πρόβλημα δεν υπάρχει μετά τις εκλογές να καταθέσουμε τα ίδια νομοσχέδια. Και γιατί ήταν καλό, γιατί άκουσα και κάποια κόμματα σήμερα να λένε, μα αφού πληρωνόμαστε, να συνεδριάσουμε και τώρα να το δούμε. Για να τηρήσουμε τον τύπο και πάλι και όχι την ουσία. Και αυτό να δω εξηγήσεις λογικές. Ας πάρω το νομοσχέδιο για τις κοινωνικές ασφαλίσεις. Ο Πρόεδρος λέει 40 δόσεις, η Βουλή είπε 60 δόσεις.
Εάν πάμε να συζητήσουμε αύριο το πρωί, 10 μέρες πριν τις εκλογές, και μάλιστα αφού η αντίθετη άποψη λέει ότι είναι λαϊκισμό που κάνουμε 50 μέρες πριν τις εκλογές, 10 μέρες πριν τις εκλογές, θα κάνουμε λαϊκισμό. Άρα, επειδή η Βουλή είναι και πολιτικό σώμα, σωστά αποφάσισε να μην το συζητήσει τώρα. Επίσης, είναι σωστό να μην το αποφασίσει τώρα και να τα αφήσει μετά, γιατί δίνεται χρόνος μιας διαβούλευσης με τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας. Εγώ λέω. Είτε εμείς. Άρα, ούτε εσείς όταν ψηφίζατε τις νομοθεσίες δεν λάβατε υπόψη σας τους κανονισμούς που έλεγαν ότι θα έχει περιθώριο ο Πρόεδρος μόνο 15 μέρες. Όχι, το λάβαμε. Το λάβαμε και το συζητήσαμε μάλιστα. Άρα και εσείς εγκλωβίσατε ως κόμματα και ως Βουλή τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας στα χρονοδιαγράμματα. Γιατί επιμένετε να φεύγετε από την ουσία και να θεοποιούμε τις διαδικασίες? Αφήστε να εξηγήσω ακριβώς το νομοσχέδιο τούτο και να καταλάβετε ότι είναι περιόνους και άση η ιστορία του. Ένα. Λέει ο πρόεδρος να είναι 40 δόσεις και η Βουλή είπε 60. Πρόταση πρώτη. Μπορεί να υποχωρήσει ο πρόεδρος με την διαβούλευση. Δεν θα απαντήσω βέβαια εγώ μέχρι του Πρόεδρου της Δημοκρατίας για το θέμα της αναπομπής. Μπορεί να υποχωρήσουμε εμείς στις 40 και εγώ λέω. Προτείνω από σήμερα ο πρόεδρος να αρχίσει να σκέφτεται την πιθανότητα 50 δόσεων. Και λύνουμε το πρόβλημα μετά τις εκλογές με μια ομόφωνη τοποθέτηση και κλείνει το θέμα. Μάλιστα. Δηλαδή, αντί να είμαστε πρακτικοί, να βοηθούμε τον κόσμο, πιάνουμε αυτά τα ζητήματα. Όσον αφορά τώρα την επικοινωνιακή προσέγγιση του ηγεσία του ΔΣΥ. Δεν ότι έχω κάποιο πρόσωπο όμως εδώ. Ναι, θα ήταν άδικο και δεν θα μπορέσω να δώσω απάντηση. Εντάξει, να πω δεδομένα. Γεγονότα. Να πω γεγονότα. Από τα 20 νομοσχέδια ψήφισε πάρα πολύ ο Δημοκρατικός Συνέδριος. Ένα δε νομοσχέδιο έγινε αντισυνταγματικό με τροποποίηση του αβέρωφου νεφίλου. Μάλιστα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω να δούμε και λίγο αυτή τη συνθηματολογία που αναπτύσσεται και που γίνεται ακόμα εντονότερη τις τελευταίες μέρες εν ώψη της κάλπης και που μένει τελικά, κύριε Μαυρονικόλα, από όλα τα κόμματα ανεξαιρέτως, συνθηματολογία. Ακούστε, συνθηματολογία μπορεί να υπάρξει, είναι βουλευτικές εκλογές, ο καθένας θα δώσει τα δικά του συνθήματα. Το θέμα και το ουσιαστικό είναι για τον κυπριακό λαό και όχι για τα κόμματα. Είναι η προεκλογική αυτή εκστρατεία να ασχοληθεί με τα πραγματικά προβλήματα του τόπου. Ασχολήθηκε. Πιστεύω ότι γίνεται προσπάθεια από όλα τα κόμματα. Εκείνα που αποφεύγουν να μπουν σε αυτή τη διαδικασία μπορείτε να τα καθορίσετε εσείς. Αλλά τα θέματα που αφορούν τον λαό είναι το κυπριακό και η οικονομική κρίση. Επί των δύο αυτών θεμάτων πρέπει να γίνει και η βουλευτική, η προεκλογική εκστρατεία. Εάν αρχίσουμε να παρεμβαίνουμε με διάφορα άλλα θέματα, όπως το προηγούμενο το οποίο συζητήσαμε εδώ, σίγουρα θα πάμε στις εκλογές μόνο με ζητήματα. Η παρέμβαση για το συγκεκριμένο ζήτημα, κύριε Μαυρονικόλα, δεν έγινε από κόμμα που συμμετέχει στις εκλογές. Είναι θέμα διαδικασίας. Σύμφωνο. Αλλά επαναλαμβάνω, τα ουσιαστικά θέματα είναι αυτά τα δύο. Είτε τα συζητούμε στην προεκλογική εκστρατεία, είτε κάποια κόμματα θέλουν να τα αποφύγουν. Μάλιστα. Αυτά είναι τα ουσιώδη θέματα τα οποία πρέπει να μας απασχολήσουν. Εδώ υπάρχουν οι μεγάλοι προβληματισμοί του κυπριακού λαού σε σχέση με τα αμήλικτα ερωτήματα τα οποία μπαίνουν μπροστά μας. Και για τον κυπριακό, αλλά και για την έξοδο από την οικονομική κρίση. Έχουμε έναν λαό που ιδιαίτερα αυτήν την περίοδο βρίσκεται κάτω από πάρα πολύ δύσκολη οικονομική κατάσταση. Μπορεί να ευημερούν οι αριθμοί, η κοινωνία δεν ευημερεί και πολύ περισσότερο αναπαράγονται ερωτήματα σε σχέση με την αναμενόμενη λύση ή την προτινόμενη λύση του Κυπριακού. Που δεν στέλνει. Υπάρχει προτινόμενη λύση, βέβαια. Δεν υπάρχει προτινόμενη, αλλά υπάρχει καλή διάθεση ότι είμαστε πρώτων πυλών και όλοι αναμένουμε. Και τι αναμένουμε, το ερώτημα από τον λαό, τι είναι αυτή η λύση, είναι ένα νέο σχέδιο ανάν. Τελειώνουμε αυτό. Κύριε Σίλβουρ. Είναι επιτυχία του παλαιοκομματισμού και του διπολισμού να μην συζητούμε. Του οποίου υπήρξατε μέρος, κύριε Σιλούρη, επιτρέψτε μου να πω. Παλαιότερα. Υπήρξετε. Υπήρξα μέλος με συγκεκριμένες συμπεριφορές. Υπήρξα μέλος διαφωνών για πολλά ζητήματα και στο Κυπριακό. Νομίζω αυτό πρέπει, όπως μου χρεώνεται τότε, ότι διαφωνούσα από τον καιρό των ιδιών Γκάλι, παραδείγματος χάρη, να μου πιστωθεί σήμερα. Υπήρξα μέλος, αλλά διαφωνούσα με τη Revolution, με το χρηματιστήριο και πολλά άλλα παραδείγματα που μπορώ να σας δώσω. Άρα, το ότι υπήρξα μέλος, διότι γίνεται και μια προσπάθεια σύγχυσης τι εννοούμε με τον παλαιοκομματισμό και τι είναι το καινούριο που φέρνει η αλληλεγγύη, αναφερόμενο σε. Ένα νέο κόμμα δεν μπορεί να πάσχει από το ίδιο σύνδρομο του παλαιοκομματισμού. Βεβαίως μπορεί, αλλά όχι η αλληλεγγύη. Διότι εμείς ακριβώς
το παρελθόν μας αποδεικνύει και την διαφορετικότητα μας με τον παλαιοκομματισμό. Οι συμπεριφορές μας. Σε προσωπικό επίπεδο εννοείται. Το δικό σας ή της κυρίας Σεχάρου. Και εμένα και της κυρίας Σεχάρου. Είναι εκεί και φαίνεται. Mm-hmm. Σε αυτά που με κομματίστικο πατριωτισμό κατηγορηθήκαμε, νομίζω σήμερα πρέπει να μας πιστώνονται. Και αυτή η προσπάθεια του διπολισμού και του παλαιοκομματισμού να μην συζητούμε την ουσία. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, αντί να συζητούμε αυτή τη διαδικασία της Βουλής, θα πρέπει να συζητήσουμε τι θέλουμε. Να υπάρχουν άνθρωποι που να πηγαίνουν στη φυλακή. Έχω περίπτωση των κοινωνικών ασφαλίσεων, απάντησε η Υπουργός Εργασίας. Δεν με ενδιαφέρει τώρα η απάντηση, διότι αν μου την πείτε θα έχω ότι θέλω και πέντε λεπτά. Αφήστε με να ολοκληρώσω. Και έγραψα θέμα στη Βουλή, είδα τις απαντήσεις τους και εκεί. Με 200 ευρώ, 17 χρόνος πήγε φυλακή 6 μήνες. Και ερχόμαστε αντί να συζητούμε αυτήν την ουσία και αυτόν το πραγματικότητα στην Κύπρο, να χωνόμαστε πίσω από διαδικασίες. Έχουμε τη διαφθορά και τη διαπλοκή. Εμείς έχουμε συγκεκριμένες εισηγήσεις. Δεν μας άφηκαν να ακουστούν. Είτε με τούτο το παιχνίδι που παίζουν να κάνουν πως τσακώνονται ακόμα και στο Κυπριακό που είναι ταυτισμένοι, κάνουν πως τσακώνονται τώρα που κόντεψαν οι εκλογές. Και εμείς έχουμε να σου πω για τη διαφθορά και τη διαπλοκή συγκεκριμένη εισήγηση. Τη δημιουργία της αρχής κατά της διαφθοράς και της διαπλοκής, την νομοθεσία για προστασία των μαρτύρων, για τις τράπεζες, για αυτούς που τους κλέψαμε τα λεφτά τους, για τους αξιόγραφα, για τις μετοχές. Έχουμε συγκεκριμένες εισηγήσεις. Μας αφήκαν να ακούσουν. Είναι τούτα τα συνθήματα συν κάτι άλλο. Οι δημοσκοπήσεις. Αντί να. Εγώ θα βάλω πρόταση μετά από τις εκλογές, ένα μήνα πριν τις εκλογές, να μην μπορεί κανένα σταθμό να παίξει δημοσκόπηση. Διότι αντί να συζητούμε ουσία, συζητούμε λόγια. Αυτό αγγίζει τα όρια της φήμωσης, βέβαια, όχι, κύριε Σιλούλη. Ωραία, θα το συζητήσουμε επί τη Γαλλία. Υπάρχει αυτή η νομοθεσία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι με βάση των ευρωπαϊκών και χτυμένων. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και τους δύο που ήσασταν μαζί μας. Καλή επιτυχία στις εκλογές.